Γεια σε όλους, παιδιά! Είμαι ο Σέρνικος και σε αυτό το μάθημα θα μάθουμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα Shape Twin και πώς χρησιμοποιώντας Shape Twin μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα Fade. Πρώτα απ' όλα, χρησιμοποιώ το Adobe Flash Professional CS6, όμως οποιαδήποτε άλλη version του Flash μας κάνει, είναι OK. Τώρα, πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα Shape Twin? Πρώτα απ' όλα πάμε στο frame που θέλουμε να αρχίσει το Shape Twin μας, παραδείγματος χάρη στο 1, και εδώ πέρα στον καβά μας δημιουργούμε ένα σχήμα, παραδείγματος χάρη ένα τετράγωνο. Τώρα το επόμενο μας βήμα θα είναι να πάμε στο frame που θέλουμε να τελειώνει το Shape Twin μας, παραδείγματος χάρη εκεί γύρω στο 100, να πατήσουμε F6 και χρησιμοποιώντας το Selection Tool να επιλέξουμε το τετράγωνο μας από αυτό το frame και να πατήσουμε Delete για να το διαγράψουμε. Τώρα σε αυτό το frame θα δημιουργήσουμε ένα νέο σχήμα, παραδείγματος χάρη ένα κύκλο. Και τώρα το τελευταίο μας βήμα θα είναι πολύ απλά να πάμε εδώ πέρα ανάμεσα σε όποιο frame θέλουμε και να πατήσουμε δεξί κλικ Create Shape Twin. Τώρα ας πατήσουμε Enter για να τεστάρουμε το έργο μας. Πολύ ωραία. Βλέπουμε λοιπόν ότι επιτυχώς έχουμε δημιουργήσει ένα Shape Twin. Πάμε τώρα να δούμε πώς μέσω των Shape Twin μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα Fade. Πρώτα απ' όλα δημιουργούμε ένα νέο layer και πάμε στο frame που θέλουμε να αρχίσει το Fade μας και δημιουργούμε ένα μαύρο τετράγωνο α100% να καλύπτει όλη μας τη σκηνή. Όλο μας τον καβά. Και τώρα πάμε στο frame που θέλουμε να τελειώνει το Fade μας, παραδείγματος χάρη εκεί γύρω στους 40. Πατάμε F6 και επιλέγουμε πάλι με το Selection Tool το τετράγωνο που μόλις φτιάξαμε, που μόλις δημιουργήσαμε και κατεβάζουμε το α του στο 0%. Τώρα, ανάμεσα σε αυτά εδώ τα frame, πατάμε δεξί κλικ που θέλουμε, Create Shape Twin. Και τώρα με Ctrl και Enter πάμε να τεστάρουμε το έργο μας. Συγχαρητήρια, έχουμε δημιουργήσει λοιπόν ένα Shape Twin και έχουμε δημιουργήσει και ένα Fade χρησιμοποιώντας ένα Shape Twin. Ήμουν ο Σέρνικος, γεια σας!